γιατί στο πήρα. Για δώρο. Αν δεν ξέρετε, εγώ φεύγω για την Ελλάδα σε λίγες μέρες. Την Κυριακή φεύγω και θα πάω για τα Χριστούγεννα μέχρι Πρωτοχρονιά. Δεν έχω πάει ποτέ για τα Χριστούγεννα και ανυπομονώ. Οκ. Κάτι άλλο, η κολλητή μου με πήρε αυτό το Rode. Είναι lip liner. Δεν ξέρω ποιο χρώμα είναι. Είναι lunch λέγεται. Δεν το έχω ανοίξει. Οκ, είναι nude. Πολύ ωραίο. Μου το πήρε για δώρο για τα Χριστούγεννα. Δεν έχω τίποτα Rode, αυτό είναι το πρώτο. Θέλω να ανεβάσω βίντεο πιο συχνά, αλλά δεν ξέρω, και στα ελληνικά και στα αγγλικά, αλλά περισσότερα στα ελληνικά, γιατί εσείς θέλετε αυτά τα βίντεο και εγώ θέλω και θέλω να μάθω λίγο πιο πολύ. Αλλά δεν ξέρω, δεν έχω ιδέες, you know. Εντάξει, κάτι άλλο που έχω που θα σας δείξω, δεν ξέρω, νομίζω ότι το έχω δείξει μια φορά, αλλά είναι το Velveter Root. Vetiver Root. Δεν ξέρω τι είναι αυτό ούτε καν, αλλά είναι από κόρες και το πήρα από το φαρμακείο στο αεροδρόμιο όταν γύρισα από την Ελλάδα το καλοκαίρι. Στο καλό ήρθαν. Ναι, αλλά πήρα αυτό και μυρίζει πολύ ωραία. Έχει bergamot, cardamom, green tea, lavender, cedarwood, vetiver root, tonka bean και amber. Γιατί ακούγεται τόσο πολύ